Yes, παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα δούμε ποιος είναι πιο τυχερός. Εγώ ή ο φίλος μου εδώ που βλέπετε. Τώρα δεν ξέρω αν θα τον ακούτε, εγώ πάντως θα μιλάω με αυτόν. Ωραία. Το πρώτο challenge λέει ότι θα είναι πιο τυχερός, δεν ξέρω αν τον ακούτε. Το πρώτο challenge θα είναι ποιος θα πετύχει καλύτερο φρούτο από εδώ από το ρολ. Ωραία, ξεκινάω εγώ ή εσύ πρώτος? Εγώ πρώτος, οκ. Ωραία. Δώσε μου κάτι καλό. Τι, έκανε teleport πίσω. Ωραία. Δώσε κάτι καλό. Ωραία. Πάμε, κάτι καλό. Εντάξει, μπρο, τι είναι αυτό, ρε. Με νίξε σίγουρα. Πέτυχα Blade. Περίμενε. Κάνε το ρολ. Κάνε το ρολ. Ωχ, τι θα πετύχει. Ωχ. Πέτα το. Πέτα το, δεν το παίρνω, έχω ήδη. Ωραία, εντάξει. Όντως το πέτυχε. Οπότε το πρώτο challenge τον νικάει εδώ ο φίλος μου. Πάμε στο δεύτερο challenge. Το δεύτερο challenge είναι boss drop. Πάμε στο Jeremy. Ακολούθαμα. Θα το σκοτώσουμε και οι δυο και θα δούμε ποιος θα πετύχει το σπαθί του. Έχει light ο φίλος μου, οπότε δεν χρειάζεται εγώ να τον περιμένω. Άμα είναι ωραία. Είμαστε τυχεροί. Πρέπει να τους κάνεις και εσύ damage, ok. Ωραία, αλλά πάμε. Σκάστε εσύ. Περίμενα, πάρε. Πρόσεξε. Μπράβο. Δεός. Sorry. Θα μίσαρες όλα. Εδώ είναι. Άντε ρε. Ωραίος. Έχεις κάνει πολύ damage. Δεν το πιστεύω. Κλείσουμε, παιδιά, έλα γρήγορα. Σε έβγαλε. Έλα γρήγορα, ξέρεις που είναι. Πας λάθος. Πας λάθος. Ωραίος. Εδώ, όχι, σωστά. Έλα, όχι στο factory. Το βρήκες εδώ, έτσι. Μπράβο. Λίγο πιο αριστερά στρίψε. Ωραίος. Σωστά πας. Να το, εδώ είμαι. Έχεις και instinct. Έλα. Φάτο εσύ. Μπράβο. Κάνε και άλλες κινήσεις. Ωραίος. Κάνε κι άλλες. Μπράβο. Σκότωσες. Δεν πέτυχα εγώ τίποτα. Εσύ πέτυχες. Ούτε XP. Οκ. Πάμε στο επόμενο boss. Όχι, ούτε εγώ. Δίνει τέτοιο, δίνει αξεσουάρ. Δίνει accessory. Πάμε στο green zone. Να δούμε αν είναι ο Orbitus. Ωραία, πάμε εκεί μαζί. Ένας Kitsune user 1200 level. Πάμε να τον φάμε λίγο. Τον έβγαλα one shot. Έτσι. Πού είσαι, δεν σε βλέπω καν. Έτσι.
Ωραία, εγώ είμαι ήδη στο boss, νομίζω είναι. Βασικά. Ναι, είναι και το boss, ωραία, θα βάλω και ένα quest εγώ. Και θα πετύχει, σε κυνηγάει ένας σχεδόν max level, να ξέρεις. Έλα γρήγορα. Ρε, εσύ το... Είναι πολλά, είναι παραπάνω από τον boss. Είναι και την άλλη, ωραίος. Δικό μου. Φάτο, φάτο. Βασικά όχι φάτο, σκάσει το damage. Πρόσεξε, πρόσεξε. Πρόσεξε. Πρόσεξε σου είπα. Έλα γρήγορα. Πρέπει να τον φας. Ήρθε ένας εδώ, ήρθε ο Κιτσούνε. Ξεκίνησε να με βαράει ο Κιτσούνε. Τον έβγαλα one shot. Έλα γρήγορα. Πού είστε. Γιατί είσαι τόσο ψηλά. Φάτο, φάτο, κάνω όλες τις κινήσεις. Μπράβο. Μπράβο. Κάνει και την C. Κάνει και τη τελευταία. Μπράβο. Μπράβο. Δεν πέτυχα μέτωρη. Εσύ τι πέτυχες. Πόσους μέτωρη, εγώ έναν. Δεν πρόλαβες. Οκ, εγώ πέτυχα έναν. Και εσύ έναν. Αυτό δεν θα τελειώσει ποτέ. Πάμε στο επόμενο. Ακολούθα είναι όλη από εδώ. Στο τελευταίο νησί της Second Cella. Ξέρεις που είναι. Το έχουμε ξαναφάει. Παιδιά, αν κάποιος μπορεί να με βοηθήσει για να κάνω Race V4, γράψτε το στα σχόλια, επειδή έχω ακόμα Ghoul V3. Έχω και Mirror. Κοντεύουμε εδώ τώρα. Βάζω και πάλι quest για τα λεφτά. Σε βλέπω, ωραία. Είναι το boss, είμαστε τυχεροί. Είμαστε full τυχεροί, αυτός το server είναι τυχερός. Εγώ πιστεύω ότι θα το πάρω επειδή το έχω σκοτώσει 1000 φορές αυτό το boss. Πάμε, είναι δυνατό αυτό. Βάρα. Τώρα και τελευταία, όχι τη δεύτερη, τη τελευταία. Βάζει τον boss, ασχολούμαι με το Sea Τι. Δεν ξέρω, αλλά είναι full σπαστικό. Παιδιά, εσάς σου πάει τα νεύρα που σπονάρουν εδώ Sea Beast. Μην πεθάνεις, πρόσεξε. Σε βλέπω εκεί. Πέθανες. Όχι, δεν πέθανες. Έλα, στα αφήνω πιο λόγο, ωραία. Όχι, εσύ πρέπει να το φας. Πάλι βγήκε η Beast. Πρόσεξε, μην πεθάνεις. Πάντα βγαίνεις η Beast, πάντα βγαίνεις εδώ πέρα. Μπράβο, γιατί δεν τους κάνω damage. Δεν πεθαίνεις, μην αγχώνεσαι. Πρόσεξε, βαράει σένα αντί για εμένα. Οκ, περίμενε. Άντε, έλα, μη φεύγεις ρε. Κι άλλη.
Θα το τραβήξω, θα το τραβήξω. Έσωσα. Ωραίος. Δεν πεθαίνει, μην αγχώνεσαι. Φώτον. Κάνει και τις άλλες. Κι άλλο ξεμπής βγήκε. Πέτυχες κάτι, εγώ πει τίποτα πάλι. Το water key μετράει σαν πόντος. Οπότε έχεις έναν πόντο εσύ. Περιμένετε να σκοτώσουμε λίγο. Όχι, μετράει. Δεν είναι 100% να πετύχεις το water key. Οπότε κέρδισες. Πήρες έναν πόντο. Θα σκοτώσουμε όλα τα bosses που υπάρχουν σε αυτό το server. Ωραία. Έλα στο καφέ, πήγαινε στο καφέ, εγώ πάω στο Kingdom of Rose. Συνάντηση στο καφέ. Παιδιά, κάντε ένα like και ένα subscribe, μην το ξεχνάτε αυτό. Ωραία, ακολούθαμε. Εδώ έξω ακολούθαμε. Άλλο boss έχουμε. Στο Ice Castle, ακολούθαμε. Περίμενε, μην αρχίσει να πετάς. Όχι από εκεί, έλα από εδώ. Είναι από εδώ ευθεία. Ice Castle λέγεται. Θα πάρει λίγη ώρα να το φτάσω. Τι είσαι! Και έχεις light. Με είχα πόρταλ θα φτάναμε ήδη. Α, ναι, και θέλω και πόρταλ, αλλά δεν έχω καλά φρούτα, δεν ξέρω αν θέλετε. Είναι 7 χρόνια να μετακινούμε στα βίντεο. Κάτσε εκεί. Βασικά πήγαινε μέσα στο κάστρο και δες άμα είναι το boss. Δεν είναι. Όντως. Ωραία, περίμενε. Μην ξεκινήσει. Μπρο, άμα πετύχεις το hidden key που είναι πραγματικά... Δεν ξέρω πόσες πιθανότητες. Πείτε μου στα σχόλια. Μπρο, αυτό το boss το σκότωσα πάνω από 7 εκατομμύριες φορές. Και ακόμα δεν έχω πάρει το hidden key. Sorry. Μην κάνεις stand. Έλα εδώ, είναι εδώ. Δες. Κοίτα bug θα σου λέγα. Ωραία. Απλά κάτσε εδώ Γιάννη, κοίτα. Μην κάνεις stand. Έλα εδώ. Κάτσε εδώ πέρα, δες, κοίτα. Μην πας μέσα, κάτσε εδώ πέρα που είμαι και αρχίζει να βαράς. Πρόσεξε, μπορεί να σε βαρέσει κι αυτό. Απλά να είσαι λίγο πιο μακριά. Μην κάνεις κινήσεις, ρε. Ναι, είδες. Θα σε φάει μέχρι να το σπάξεις. Άντε. Δεν το πρόλαβα. Να το φάω. Όχι, είναι πάρα πολύ low, έλα γρήγορα. Τρέχα. Έχεις light. Τρέχει, σε βλέπω. Να κάνει εμένα stand, έλα. Κάνει εμένα stand. Κάνω transformation να το σκάσει. Φύγε! Ωραίος. Πέτυχα το τίποτα. Πήρα και την επόμενη κίνηση του Μπούντα. Ούτε εγώ. Δεν γίνεται. Τι είναι. Στο inventory σου είναι κάτι. Ωραία. Κι άλλο.
Πάμε πάλι στο καφέ. Έχει άλλο ένα. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται κανείς να μην έχει πετύχει τίποτα. Κι εγώ. Τώρα περίμενε, σε βλέπω. Να είμαι. Απλά πες είμαι στο καφέ. Τα παιδιά μένει ένα ακόμα boss. Δεν γίνεται. Εγώ το έχω πετύχει αυτό το σπαθί γενικά. Είναι στο hot and cold. Ξέρεις που είναι. Σωστά. Ναι, εκεί που κάνουμε τα rage είναι. Αυτό είναι το τελευταίο boss. Αν πετύχει το σπαθί, θα μετρήσει είναι για 2 πόντους. Το water και έχει πολλές πιθανότητες. Γι' αυτό έδωσα έναν. Τι δεν γίνεται, ρε, γίνεται. Πέτυχε στο water, κύριε. Στο hot μέρος έλα, στο hot μέρος έλα. Να. Όχι, τι είναι αυτό το boss. Παιδιά, τι τύχη έχει αυτό στο σερβερ. Εδώ μέσα είναι. Βλέπεις που είμαι. Πού είσαι. Ωραία. Ξεκίνα. Βασικά όχι, ξεκινάω εγώ, wait. Εντάξει, ας τον πειράζει. Είναι τίποτα. Και τις άλλες ωραίες. Τόλουσες, έκανε respawn back. Δεν σου εξαφανίζεται. Πήρες κάτι, εγώ όχι. Δεν γίνεται. Οπότε νίκησες, δεν έχει άλλο boss. Και ποιος είναι πιο τυχερός. Ο φίλος μου. Γελάς.